希腊是有国内大城市，当地初一超过8,000人行街头抗议。因抗议的是这政府提出的新的工时制度，要改做一天上长会当上班13点钟。这工会就烧酒罢工，火车、船帮全部拢停驶，学校、病院、政府机关无人上班。 希腊首都雅典甲第二大城塞萨罗尼基，初一即将有超过8,000人上街头，抗议总理米佐塔基斯政府准备提出的13点钟春秋工时制度，两大公民营的部门工会做几大罢工，铁路、公路、船运交通全部暂停，学校、病院、政府机关也拢无人上班。国会大楼头前的广场组织大阵的示威民众。 Το 13ωρο είναι το τέλος της ζωής μας. Σκεφτείτε να δουλεύουμε από τις 7 το πρωί μέχρι τις 8 το βράδυ. Δεν υπάρχει ζωή, δεν υπάρχει τίποτα. Και αυτό μόνο και μόνο για να επιβιώσουμε. Αυτό. 希腊当地咧渐渐脱离债务危机的恢复阶段，去年经济成长率有2.3%。不过，对于多数的劳工阶层来讲，加薪水甲关物价犹原是主要的问题。当局强调，研究当中的春秋加班制度并不是强制，单年上济敢若会当37天，劳工会当加赚40%的加班费。 希腊允准每礼拜工作6天，服务业亲像是旅游、餐饮等等行业的员工，伫大过时甚至常常无例假日。全国每礼拜平均的工时是39.8点钟，比欧盟平均的时数35.8点钟更较济。 Στενάχωρο, οι εργαζόμενοι πάνω από 100 χρόνια πριν σχεδόν από εμάς έδωσαν μεγάλους αγώνες ακόμα και με το αίμα τους και με την ίδια τους τη ζωή για να πετύχουν το 8ωρο και το σταθερό ημερήσιο χρόνο και τώρα όλα γυρίζουν πίσω γιατί πρέπει κατά τη γνώμη τους οι επιχειρηματίες, οι καπιταλιστές να κερδίζουν συνέχεια και περισσότερα πατώντας πάνω στους εργαζόμενους. Δεν θέλουμε να περάσει αυτό. 建筑工会代表向发新社记者指出，超时加班、疲劳是工伤的主要原因。敢若是因这一度已经发生20宗致命性的工伤意外。公司新闻王慧文报道。